Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για αρμονία και για ροή. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 66. Σε αυτό το μάθημα μπορούμε να καταλάβουμε γιατί μερικές φορές τα πράγματα μας πηγαίνουν πολύ καλά και είναι εύκολα και ρέουν χωρίς καμιά προσπάθεια εκ μέρους μας. Επίσης μπορούμε να καταλάβουμε γιατί μερικές φορές προσπαθούμε, δυσκολευόμαστε, βρίσκουμε εμπόδια, ανατροπές και συνεχίζουμε, ματώνουμε και ακόμα προχωράμε, αλλά δεν βγαίνουν. Άρα υπάρχουν ενέργειες που ρέουν ευνοϊκά όταν ρέουμε κι εμείς μαζί τους. Και άλλοτε δεν έρχονται τα πράγματα ευνοϊκά γιατί απλά δεν είναι σύμφωνα με το σχέδιο της ψυχής μας. Μόνο γι' αυτό ευκολυνόμαστε ή δυσκολευόμαστε. Στο σημερινό μάθημα λοιπόν θα πάρουμε μια επιπλέον βοήθεια για το χάρτη της ζωής μας. Η ευτυχία μου και η λειτουργία μου είναι ένα. Σίγουρα θα έχεις παρατηρήσει την έμφαση που έχει δοθεί στα τελευταία μας μαθήματα στη σύνδεση μεταξύ της εκπλήρωσης της λειτουργίας σου και της επίτευξης της ευτυχίας. Το εγώ συνεχώς μάχεται το Άγιο Πνεύμα πάνω στο θεμελιώδες ερώτημα του ποια είναι η αποστολή σου, ποια είναι η λειτουργία σου. Έτσι συνεχώς μάχεται το Άγιο Πνεύμα και για το ποια είναι η ευτυχία σου. Αυτή η μάχη δεν είναι αμοιβαία. Το εγώ επιτίθεται και το Άγιο Πνεύμα δεν αντιδρά. Το Άγιο Πνεύμα γνωρίζει ποια είναι η λειτουργία σου. Γνωρίζει ότι αυτή είναι η ευτυχία σου. Άρα λοιπόν η λειτουργία μου, δηλαδή το σχέδιο της ψυχής μου, η ουσία της ψυχής μου, η ουσία αυτού που είμαι, είναι η ευτυχία μου όταν εγώ συμφωνώ μαζί του. Όταν είμαι συνακόλουθη με αυτό και όχι ανακόλουθη. Να δούμε λίγο παρακάτω το μάθημα. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να προχωρήσουμε πέρα από αυτήν την εντελώς δίχως νόημα μάχη για να φτάσουμε στην αλήθεια για τη λειτουργία σου. Δεν θα ικανοποιήσουμε το εγώ με το να ακούμε τις επιθέσεις του στην αλήθεια. Απλώς θα είμαστε χαρούμενοι που μπορούμε να ανακαλύψουμε ποια είναι η αλήθεια. Η μεγαλύτερη μας περίοδος εξάσκησης σήμερα έχει ως στόχο της την αποδοχή του γεγονότος ότι όχι μόνο υπάρχει μια πολύ πραγματική σύνδεση μεταξύ της λειτουργίας που σου έδωσε ο Θεός και της ευτυχίας σου, αλλά ότι στην πραγματικότητα είναι ταυτόσιμες. Ο Θεός σου δίνει μόνο ευτυχία. Επομένως η λειτουργία που αυτό σου έδωσε πρέπει να είναι ευτυχία. Συνεπώς, όταν νιώθουμε ευτυχισμένοι, όταν νιώθουμε πληρότητα, όταν τα πράγματα ρέουν και εμείς μαζί τους, τότε έχουμε συντονιστεί με αυτό που πραγματικά είμαστε εδώ για να κάνουμε. Έχουμε όμως μια ερώτηση. Ότι η λειτουργία που μου έδωσε ο Θεός είναι η ευτυχία μου, το πιστεύω αυτό? Αν ναι, τότε γιατί δεν είμαι ευτυχισμένη συνεχώς? Η απάντηση βρίσκεται στη δική μου συνένεση. Θα πρέπει δηλαδή να συμφωνώ και εγώ με αυτό που όρισε ο Θεός να είναι η λειτουργία μου και να το υπηρετώ. Η απάντηση λοιπόν βρίσκεται στη δική μου συνένεση ή, για να έχουμε και ένα σκονάκι, στο όνειρο του Σωκράτη. Ο Σωκράτης είχε ένα επαναλαμβανόμενο όνειρο. Άκουγε μέσα στον ύπνο του κάθε τόσο μια φωνή που του έλεγε «Σωκράτη, μουσικήν ποιεί και εργάζου. Σωκράτη, μουσική φτιάξε και κάμε την έργο σου». Αλλά τι εννοούσε αυτό το όνειρο? Το κατάλαβε ο Σωκράτης. Τι σημαίνει κάνω έργο μου τη μουσική? Σημαίνει ζω και δρώ σε αρμονία με τη λειτουργία μου και τότε βιώνω την ευτυχία. Ο Σωκράτης λοιπόν έζησε σε αρμονία, έκανε μουσική, γιατί η ψυχή μας είναι μουσική. Ο Σωκράτης έκανε μουσική, τι έκανε? Φιλοσοφία, και έζησε σύμφωνα με αυτήν και πέθανε σύμφωνα με αυτήν. Γι' αυτό ο Σωκράτης μπορεί να θεωρηθεί ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Όντως, πολύ σωστή τοποθέτηση.
Έτσι λοιπόν ένας ευτυχισμένος άνθρωπος δεν ορίζεται από το πόσο πλούσιος, όμορφος, καταξιωμένος, μορφωμένος είναι, αλλά κατά πόσο αυτό που σκέφτεται και αυτό που κάνει είναι σύμφωνο με αυτό που γεννήθηκε για να κάνει, δηλαδή με μια εσωτερική λειτουργία η οποία του έχει δοθεί από το δημιουργό του. Πολύ ωραία. Ανατρεπτικό και φέρνει και ειρήνη. Και ειρήνη και ευτυχία. Να δούμε λοιπόν πώς θα προχωρήσουμε προς αυτό την πρακτική εφαρμογή. Πώς θα πάμε λοιπόν στην ευτυχία. Άρχισε τα 10 με 15 λεπτά της περίοδου εξάσκησης επανεξετάζοντας τις παρακάτω σκέψεις. Ο Θεός μου δίνει μόνο ευτυχία. Αυτός μου έχει δώσει τη λειτουργία μου. Επομένως, η λειτουργία μου πρέπει να είναι ευτυχία. 3 λογικές προτάσεις, μία συμπέρασμα της άλλης. Προσπάθησε να δεις τη λογική σε αυτή την ακολουθία, ακόμα και αν δεν μπορείς να αποδεχθείς το συμπέρασμα. Μόνο στην περίπτωση που οι 2 πρώτες σκέψεις είναι λανθασμένες, θα μπορούσε το συμπέρασμα να είναι αληθές. Ας συλλογιστούμε λοιπόν για λίγο αυτές τις 2 προϋποθέσεις καθώς ασκούμεθα. Τώρα εδώ μας πηγαίνει λοιπόν επαγωγικά, δηλαδή με έναν αριστοτελικό τρόπο. Η μία θέση πατάει πάνω στην άλλη, έχει κάπως μαθηματικά μέσα αυτός ο συλλογισμός και μας την εξηγεί στον επόμενο παράγραφο. Η πρώτη προϋπόθεση είναι ότι ο Θεός σου δίνει μόνο ευτυχία. Αυτό θα μπορούσε να είναι αναλυθές φυσικά, αλλά για να είναι αναλυθές είναι αναγκαίο να ορίσεις το Θεό σαν κάτι που δεν είναι. Η αγάπη δεν μπορεί να δώσει το κακό και ό,τι δεν είναι ευτυχία είναι κακό. Ο Θεός λοιπόν δεν μπορεί να δώσει αυτό που δεν έχει και δεν μπορεί να έχει αυτό που δεν είναι. Ο Θεός πρέπει να είναι κακός αν δεν σου δίνει μόνο ευτυχία. Και η αλήθεια είναι πως αυτός είναι ο ορισμός του Θεού τον οποίο πιστεύεις, αν δεν αποδεχθείς την πρώτη προϋπόθεση, ότι δηλαδή ο Θεός μου δίνει μόνο ευτυχία. Γιατί η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι ο Θεός σου έχει δώσει τη λειτουργία σου. Η πρώτη λοιπόν είναι ότι ο Θεός σου δίνει μόνο ευτυχία και ο Θεός σου έχει δώσει τη λειτουργία σου. Αυτά πρέπει να ισχύουν για να μπορείς να νιώθεις ευτυχία. Έχουμε δει ότι υπάρχουν μόνο 2 μέρη στο νου σου. Το ένα κυβερνάται από το εγώ και αποτελείται από ψευδαισθήσεις. Το άλλο είναι οίκος του Αγίου Πνεύματος, όπου κατοικεί η αλήθεια. Δεν υπάρχουν όλοι οδηγοί από τους οποίους να διαλέξεις παρά μόνο αυτοί οι 2, είτε το εγώ είτε το Αγίο Πνεύμα. Ούτε και άλλες συνέπειες είναι δυνατές ως αποτέλεσμα της επιλογής σου, παρά μόνο ο φόβος που το εγώ πάντα προξενεί και η αγάπη που το Άγιο Πνεύμα πάντα προσφέρει για να αντικαταστήσει το φόβο. Συλλογήσου επίσης τις πολλές μορφές που η ψευδαίσθηση της αποστολής σου έχει πάρει στο νου σου και τους πολλούς τρόπους με τους οποίους έχεις προσπαθήσει να βρεις τη σωτηρία κάτω από την ψευδαίσθηση του εγώ. Τη βρήκες? Ήσουν ευτυχισμένη? Σου έφερε ειρήνη? Χρειαζόμαστε μεγάλη ειλικρίνεια σήμερα. Αυτό είναι, επανεξετάζω τον τρόπο που σκέφτομαι. Πράγματι. Και αν ο τρόπος που σκέφτηκα μέχρι τώρα στη ζωή μου, που με οδήγησε σε ανάλογες επιλογές, μου έφερε τελικά ειρήνη. Και θα δω ότι υπάρχουν επιλογές που μου έχουν φέρει ειρήνη και τότε θα αναρωτηθώ από το εγώ, ήταν οι εισηγήσεις. Και επιλογές που μου έφεραν πόνο και τότε θα είναι προφανές ότι από το εγώ, ναι, είναι οι εισηγήσεις. Άρα είναι αν έχω νιώσει πόνο και αναζητήσω τη ρίζα του πόνου μου, θα βρω μια επιλογή, μια πεποίθηση και μια σκέψη που μου έχει υποβάλει ο υποβολέας εγώ. Αν έχω νιώσει αρμονία, ευτυχία και σύνδεση αγάπη, τότε θα ξέρω, αν αναζητήσω τη ρίζα του, ότι γεννήθηκε μέσα μου από την παρότρινση του Αγίου Πνεύματος, από το θείο εαυτό μου. Όπως είναι και η συγχώρεση. Είναι φανερό ότι δεν είναι από το επίπεδο του εγώ. Θυμήσου καλά τα αποτελέσματα αυτών των ερωτήσεων, αν μου έφερε ειρήνη, αν μου έφερε ευτυχία, ο τρόπος που λειτουργήσα μέχρι τώρα. Και εξέτασε επίσης αν ήταν λογικό να περιμένεις να βρεις ευτυχία από οτιδήποτε έχει προτείνει ποτέ το εγώ. Παρ' όλα αυτά όμως το εγώ είναι η μόνη άλλη επιλογή που υπάρχει εκτός από τη φωνή του Αγίου Πνεύματος. Θα ακούσεις την τρέλα ή θα ακούσεις την αλήθεια. Από τη μία πλευρά βρίσκονται όλες οι ψευδαισθήσεις. Όλη η αλήθεια βρίσκεται από την άλλη. Ας προσπαθήσουμε να συνειδητοποιήσουμε σήμερα
ότι μόνο η αλήθεια είναι αληθινή. Για τις πιο σύντομες περιόδους εξάσκησης, οι οποίες θα είναι πάρα πολύ ωφέλιμες σήμερα, αν γίνονται 2 φορές την ώρα, προτείνεται η εξής μορφή εφαρμογής. Η ευτυχία μου και η λειτουργία μου είναι ένα, επειδή ο Θεός μου έχει δώσει και τα 2. Άρα, Ιουλία μου, τι μπορούμε να πούμε για τον τρόπο που σήμερα λειτουργώ? Λειτουργώ με έναν τρόπο που με καθοδήγησε ο οδηγός, που είναι το εγώ. Διότι δεν ήξερα ότι υπάρχει άλλος οδηγός. Και δεν είχα επανεξετάσει ποτέ αν είμαι ευτυχισμένη με τον τρόπο που λειτουργώ. Ή μερικές φορές, αν το εξέταζα λίγο, μπορεί να έκανα και μικρό αλλαγές. Αλλά εδώ μας λέει κάτι πολύ ανατρεπτικό, ότι ευτυχία και λειτουργία είναι ταυτόσιμα. Και όταν λέμε λειτουργία, λοιπόν, είναι το να σκέφτομαι και να δρώ σε εναρμόνιση. Η σκέψη μου και η δράση μου να είναι σύμφωνες με το βαθύτερο πυρήνα της ψυχής μου. Νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν βίους κάπως αμελέτητους, δεν έχουν μελετήσει, δεν έχουν σκύψει μέσα τους να δουν τι είναι αυτό τελικά που μου φέρνει τη δυστυχία και τον πόνο. Μοιάζει να έρχεται απ' έξω, από τα γεγονότα τα εξωτερικά, από τη συμπεριφορά άλλων ανθρώπων, από τις καιρικές συνθήκες, τις πολιτικές, την ιστορική στιγμή. Ενώ στην πραγματικότητα πρόκειται για την εσωτερική θέση που έχουμε πάρει απέναντι στα όποια ερεθίσματα, εξωτερικά και εσωτερικά. Όταν λοιπόν έχω αποδώσει τις αιτίες των προβλημάτων και του πόνου μου στον εξωτερικό κόσμο, δεν θα αναζητήσω ποτέ την ουσιαστική λύση, γιατί θα προσπαθώ εκεί έξω πάντα να κάνω κάτι. Μόνο όταν γυρίσω προς τα μέσα και αρχίσω να αναρωτιέμαι τι είναι αυτό που με οδήγησε σε αυτή τη σκέψη ή την επιλογή, ίσως να ανακαλύψω ότι υπάρχουν 2 διαφορετικοί οδηγοί μέσα μου. Κάτι που με σπρώχνει προς το αγαθό και κάτι που με σπρώχνει προς τον πόνο. Αυτό που στα μαθήματα θαυμάτων τόσο οργανωμένα σιγά σιγά μας αποκαλύπτει και μας λέει έχεις 2 οδηγούς. Έχεις έναν οδηγό στο λάθος νου που είναι το εγώ και έναν οδηγό στον ορθό νου που είναι το Άγιο Πνεύμα. Η Χριστότητα μέσα σου, ο ανώτερος εαυτός, το Θείο Πνεύμα, όπως θέλετε ονομάστε το, αλλά είναι το αγαθό μέσα μας. Έτσι λοιπόν, όταν αρχίζω να συνειδητοποιώ, αν θέλετε να χαρτογραφώ το νου μου, αρχίζω να ανακαλύπτω και πού είναι και οι πηγές της ευτυχίας και του πλούτου. Ίσως, αν κάποιος θέλει να μελετήσει λίγο περισσότερο το θέμα της λειτουργίας, μπορούμε να βρούμε στο κεφάλαιο 29, με τίτλο «Η αφύπνιση», και στο υποκεφάλαιο 4, «Η ονειρική ρόλη», επεκτείνει ακόμα περισσότερο την έννοια της λειτουργίας και μας δίνει πολύ να καταλάβουμε πώς ο ένας αναθέτει λειτουργία στον άλλον μέσα στις σχέσεις. Και μας λέει, για παράδειγμα, στην απλούστατη μορφή μπορεί να υποθεί ότι η επίθεση αποτελεί μια αντίδραση προς ανεκπλήρωτη λειτουργία, όπως εσείς αντιλαμβάνεστε τη λειτουργία. Μπορεί να είναι σε εσάς ή σε κάποιον άλλον. Αλλά όπου γίνεται αντιληπτή η λειτουργία που δεν εκπληρώθηκε, εκεί θα γίνεται και η επίθεση. Όταν είστε θυμωμένοι δεν είναι επειδή κάποιος απέτυχε να ικανοποιήσει τη λειτουργία που του παραχωρήσατε. Και δεν είναι αυτός ο λόγος που δικαιώνει την επίθεσή σας. Και τα όνειρα που νομίζετε, ή οι ζωές, ας το πούμε, που νομίζετε ότι σας αρέσουν, είναι εκείνα στα οποία οι λειτουργίες που έχετε δώσει έχουν ικανοποιηθεί ως ανάγκες που εκπληρώνονται. Και το κάθε ένα από αυτά τα όνειρα αντιπροσωπεύει κάποια λειτουργία που εσείς έχετε καθορίσει. Κάποιο στόχο, τον οποίο ένα γεγονός ή σώμα ή πράγμα θα πρέπει να αντιπροσωπεύει και θα πρέπει να πετύχει για λογαριασμό σας. Εάν πετύχει, ονομάζουμε το όνειρο ή τη ζωή ευτυχισμένη. Εάν αποτύχει, τότε το όνειρο είναι λυπηρό ή η ζωή. Εμείς αναθέτουμε λοιπόν τους ρόλους. Και εδώ είναι, μας λέει παρακάτω, που επεμβαίνει το Άγιο Πνεύμα και λέει, δώσε μου τη λειτουργία που νομίζεις ότι έχεις ή έχει κάποιος άλλος και άσε με να αλλάξω το σκοπό της. Έτσι λοιπόν, για να ξαναθυμηθούμε πάλι αυτό το όνειρο του Σωκράτη που τόσο ωραία και κομψά τον συμβούλευε, επαναλαμβανόμενο όνειρο, κάνε μουσική Σωκράτη, με αυτή να εργαστείς, είναι δηλαδή για τη μουσική είναι αρμονία, να εναρμονίσω
τον εαυτό μου, τη σκέψη μου, τη δράση μου με τον ορθό νου μέσα μου. Γιατί τελικά έτσι φτιάχνω μουσική και ο Σωκράτης έφτιαξε μια μουσική που 2.500 χρόνια ακόμα παίζει για να μας συντονίζει και θα παίζει στους αιώνες. Αυτό σημαίνει είμαι σύμφωνος με τη λειτουργία μου. Ένας ευτυχισμένος άνθρωπος, Ναι. λοιπόν, γιατί εκπλήρωνε τη λειτουργία του, όπως μας είπες. Πολύ ωραία. Άρα, λοιπόν, στο διαλογισμό αυτό που κάνουμε είναι να εκπληρώνουμε τη λειτουργία μας. Ακριβώς. Και πριν πάμε στο διαλογισμό, να απαντήσουμε στην Ρόρη που έκανε μια παρατήρηση. Καταρχήν χαιρόμαστε πολύ που κάνετε την εφαρμογή των ασκήσεων. Δεν αρκείστε μόνο σε αυτή την εισήγηση που κάνουμε εδώ, αλλά ανατρέχετε στο βιβλίο ή στην ιστοσελίδα και βρίσκετε την άσκηση και την εφαρμόζετε, δίνετε το χρόνο που ζητάει. Και λέει ότι μέσα στη μέρα προσπαθεί να θυμάται μια φράση, αλλά δεν τις θυμάται όλες και πρέπει να ξαναγυρίζει, να τις ξανακοιτάζει και ρωτάει αν αυτό είναι εντάξει. Πολύ εντάξει είναι, Ρόρη, και θα λέγαμε και πολύ φυσιολογικό. Γιατί αυτό είναι ένα σύμπτωμα που έχει παρατηρηθεί σε όλους αυτούς οι οποίοι ξεκινούμε και εργαζόμαστε με τα μαθήματα θαυμάτων. Ενώ είναι διτυπωμένο στα ελληνικά, οι έννοιες όπως είναι με ένα καινούριο τρόπο δοσμένες δεν έχουν ακόμα αρκετές υποδοχές στο νου μας. Και έτσι ο νους πρέπει να ξαναγυρίσει να δει πώς το είπε ακριβώς, πώς το έκανε, για να μπορέσει να το αντιληφθεί και να κάνει χώρο μέσα του, για να μπορέσει να υιοθετήσει αυτές τις νέες ιδέες. Κάποτε αυτό κρατούσε 2 χρόνια, δηλαδή έπαιρνε περίπου 2 χρόνια σε έναν ο οποίος ξεκινούσε τα μαθήματα θαυμάτων για να πει μετά από 2 χρόνια «Βρε παιδί μου, τώρα κατάλαβα τι εννοούσανε». Λοιπόν, τα καλά νέα είναι ότι αυτός ο χρόνος έχει συμπιεστεί, είναι πολύ λιγότερος πια, γιατί είναι πολύ περισσότεροι άνθρωποι που βοηθούν καθώς κάνουν αυτές τις ασκήσεις, αυτά τα μαθήματα σε όλο τον κόσμο. Η δική τους κατανόηση αυξάνει την κρίσιμη μάζα και έτσι το κάνει ευκολότερο για όλους να το αφομοιώνουν. Ωστόσο, παρόλα αυτά, θα χρειάζεται να ανατρέχουμε για να δούμε πώς έχει διατυπωθεί. Και το άλλο σύμπτωμα είναι, μπορεί να διαβάζετε την άσκηση και να λέτε «Τι ωραία, συμφωνώ». Και να έρθει κάποιος, φίλος σας, και να σας πει «Τι διάβασες?» Και άμα σηκώσετε τα μάτια σας από το βιβλίο, δυσκολεύεστε να περιγράψετε τι διαβάσατε και κατανοήσατε τόσο πολύ πριν από 1 λεπτό. Γιατί αυτό είναι ότι ακόμα χρειάζεται να γίνει μια υποδοχή μέσα στο νου για να καλωσορίσει αυτές τις ιδέες και να τις ενστερνιστεί κάποτε. Με αυθόρμητο τρόπο να τις συναντήσει μέσα του. Γι' αυτό ένθερμα συστήνουμε, διαβάζετε τις ασκήσεις, κάντε τις όπως τις λέει. Αφιερώνετε το χρόνο, αυτό θα φτιάξει μες στο νου την υποδοχή για αυτό το θαύμα που είναι εκεί για μας και μας περιμένει. Την αλλαγή της αντίληψης. Ακριβώς. Φυσικά και συμβαίνει σε όλους μας. Έχω συνεχώς ανοιχτό βιβλίο των ασκήσεων στην άσκηση της ημέρας και κάθε τόσο ρίχνω μια ματιά. Αλλιώς το ξεχνώ. Αλήθεια είναι, Μιχάλη. Αλήθεια είναι, Μιχάλη. Γι' αυτό και εμείς βάζαμε post-it, σημειώματα παντού. Όπως το είχε πει και η Μαρία σε ένα προηγούμενο μάθημα, είχαμε παντού. Μέχρι και στο αυτοκίνητο, στο καντράν, είχαμε κολλημένο post-it. Παντού. Για να μπορέσουμε να εμπεδώσουμε τις ιδέες. Κάποιος είναι ερωτευμένος και νιώθει ευτυχισμένος. Ποιος του έχει δώσει αυτό το δώρο, το εγώ ή σας ευχαριστούμε? Κοίταξε, εάν είναι ερωτευμένος με τον ανθρώπινο τρόπο και νιώθει ευτυχισμένος, δεν σημαίνει ότι επειδή είναι ερωτευμένος είναι ευτυχισμένος. Νιώθει ευτυχισμένος. Γιατί αν φύγει αυτός με τον οποίο είμαι ερωτευμένη, τι θα γίνει, θα είμαι ευτυχισμένη? Αφού ο έρωτας θα μένει μέσα μου. Αν ο έρωτας μου το έδωσε, θα φύγει ο άλλος. Ο έρωτας γιατί δεν μένει μαζί μου να μου δίνει την ευτυχία? Αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση που πρέπει να γίνει για να απαντηθεί η πρώτη. Ωραία. Είχα μελετήσει και εφάρμοσα τα μαθήματα θαυμάτων για 1 χρόνο, την περίοδο του 2015. Σήμερα με τη δική σας συμβουλή χωράνε περισσότερο. Ωραία. Okay. Χαιρόμαστε που μπορούμε να τα μοιραζόμαστε. Ναι. Η βουλημία είναι μια επίθεση. Είναι επίσης και μια έντονη επιθυμία για εξωτερική αγάπη, μιας και έχουμε αποσυνδεθεί με την εσωτερική μας αγάπη. Ορθό είναι αυτό.
Θα μπορούσε να είναι αυτό, θα Ναι. μπορούσε να είναι και άλλη ερμηνεία. Εξαρτάται. Όμως, οτιδήποτε έχει σχέση με την έλλειψη είναι η ανάγκη μας να επιστρέψουμε στην αρχική ενότητα από όπου έχουμε την αίσθηση ότι έχουμε διαχωριστεί. Οποιαδήποτε μορφή έλλειψης, είτε υπερβολική είτε μέτρια. Να κάνουμε μία ερώτηση, Ιουλία μου, που μπορεί κάποιος να την ρωτήσει κάποια στιγμή, να αναρωτηθεί. Ο Σωκράτης, λοιπόν, ήταν ευτυχισμένος γιατί εκπλήρωνε τη λειτουργία του φιλοσοφήν. Έζησε σαν ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Όμως τα μαθήματα μας λένε ότι η λειτουργία μας είναι η συγχώρεση. Πώς συνδυάζεται αυτό που έζησε ο Σωκράτης με τη λειτουργία που είναι η συγχώρεση? Με τον ίδιο τρόπο και ο Σωκράτης αναζητούσε τη σύνδεση με τον ορθό νου. Όλη του η φιλοσοφία, όλη του η διδασκαλία ήταν πώς να εκδηλωθούν οι αρετές της ψυχής, το αγαθό, το αληθές, το ωραίο. Άρα όλες οι αρετές της ψυχής μας εκπηγάζουν από τον ορθό νου. Η φιλοσοφία λοιπόν του Σωκράτη και όλων όσοι φιλοσοφούν κατά αυτόν τον τρόπο που στρέφουν το νου προς την ορθή του φορά, προς τον ορθό νου, βεβαίως λένε το ίδιο πράγμα. Και η συγχώρεση επίσης εκπηγάζει από τον ορθό νου και είναι το μέσον για να εκδηλωθούν οι αρετές της ψυχής μας. Άρα λέμε το ίδιο πράγμα, είτε το λέει ο Σωκράτης, είτε το λένε τα μαθήματα θαυμάτων και θα το συναντήσετε και σε άλλες προσεγγίσεις και σε θρησκείες, στον πυρήνα τους, στην ουσία τους. Θα το βρείτε με πολλούς τρόπους, γιατί ό,τι λέει την αλήθεια θα συμφωνεί. Και μία ερώτηση έχουμε εδώ. Εκείνος ή εκείνη που προσφέρω στο Άγιο Πνεύμα είναι μέρος του εαυτού μου ή του εγώ μου? Το εγώ είναι μέρος του εαυτού? Ο εαυτός είναι δυσυπόστατος, συγκροτείται από το Άγιο Πνεύμα και το εγώ? Το Άγιο Πνεύμα είναι ο ανώτερος εαυτός? Νομίζω ότι αυτές είναι πολύ ωραίες ερωτήσεις να τις κρατήσουμε για να τις απαντήσουμε, να τους δώσουμε το χρόνο που χρειάζεται. Και τις κρατάμε για την άλλη φορά. Ναι. Το σημειώνουμε. Ναι. Ωραία. Σήμερα λοιπόν ανατρέξτε και πάλι στο σημερινό μάθημα, δείτε τις οδηγίες για την εφαρμογή του «Η ευτυχία μου και η λειτουργία μου είναι ένα». Θυμηθείτε το να το κάνετε όσο συχνά προτείνει και το μόνο σίγουρο είναι ότι θα κάνετε βήματα προς την ευτυχία. Καλή εξάσκηση λοιπόν και καλή μέρα. Χαίρετε.